Πάμε τώρα να δούμε πολιτικές διαφημίσεις που φέρουν όμως τη σφραγίδα του Μάνου Βουλαρίνου. Η κατάθλιψη δεν κάνει διακρίσεις. Έχω χάσει τον ύπνο μου και υποφέρω από στομαχικές διαταραχές. Τρεις στους τέσσερις σοσιαλιστές έχουν παρουσιάσει συμπτώματα αυτής της ασθένειας. Υπάρχουν μέρες που η ζωή δεν έχει κανένα νόημα. Που φοβάμαι πως θα συντριβώ στις εκλογές και πως δεν θα καταφέρω να κυβερνήσω ποτέ. Ακόμα και οι πιο δυνατοί βλέπουν τα γραφά τους και δακρύζουν. Νιώθω πως μπορεί να μην καταφέρω να υπογράψω κανένα καινούριο μνημόνιο. Κοιτάζω τις προηγούμενες μου υπογραφές και καταραίω. Με την κατάλληλη ιατρική βοήθεια, ελπίζω να μπορέσω να βρω τη δύναμη να σηκωθώ από αυτή την καρέκλα και να υπογράψω 5 και άλλα 5 και άλλα 5 μνημόνια. Θα μπορούσες να ήσουν εσύ στη θέση τους. Μην τους αρνείσαι την ψήφο σου. Ψιλοτάκουνα. Φλατ. Μήτρογλου. Χαριστέας. Θα μου κάτσει. Ούτε με σφαίρες. Σ' αγαπώ. Είμαι με άλλον. Μπουρμπουλίθρες. Τεστ DNA. Καούρες. Συνήλα. Ελαβίτσα. Μονακό. Διλήμματα τέλος. Ήρθε η ώρα των αποφάσεων, ήρθε η ώρα να κυβερνήσουμε την Ελλάδα διαφορετικά. Α, να έχει η κάμερα που θα σταθώ να μιλήσω. Δεν μπορώ να περπατήσω χωρίς να πηγαίνω πέρα δότε, αλλά θέλω να γίνω πρωθυπουργός. Παλιά ήμουν γκόμενος της Άννας Βύση. Αν δεν με ψηφίσετε, θα αρχίσω να ουρλιάζω, θα χτυπήσω το κεφάλι μου στον τοίχο και μετά θα κρατήσω την αναπνοή μου μέχρι να σκάσω. Νέα Δημοκρατία. Αντώνης Σαμαράς. Η Ελλάδα την έχει βαμ.